και δώσουμε κάποια προϊόντα, ο διευθυντής. Βεβαίως. Θα πούμε και άλλα πράγματα. Απέναντι να δούμε και τη σαλμέτα προϊόντα. Και απέναντι είναι η βιομηχανία που είναι. Συμμετέχουμε και σαν πρόεδρε και από εδώ για τα παλιά του Καμετράκας. Αυτό είναι το παλιό το B, δεν είναι το A. Αυτό είναι άλλο. Σε μέγεθος. Για την εποχή του είναι το κοντρόδο. Πιο μετά όλο θα έχουμε το κοντρόδο. Να δοκιμάσεις κάτι από αυτό. Θα βάλετε καμιά επάνω. Αυτό τρελαίναμε. Δύο λεπτά θα μιλήσουμε. Τους είχαμε ζητήσει να μας το πω.